Κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, έχω την τιμή να ανακοινώσω προς το Σώμα ότι η Διαρκής Επιτροπή Δημόσιας Διοίκησης, Δημόσιας Τάξης και Δικαιοσύνης καταθέτει την έκθεσή της στο σχέδιο νόμου του Υπουργείου Δικαιοσύνης, Διαφάνειας και Ανθρωπίνων Δικαιωμάτων, εκδίκαση πράξεων διαφθοράς πολιτικών και κρατικών αξιωματούχων, υποθέσεων μεγάλου κοινωνικού ενδιαφέροντος και μείζωνος δημοσίου συμφέροντος. Το λόγο έχει ο βουλευτής Πιερίας του Πασόκ, κύριος Ιωάννης Αμυρίδης. Παρακαλώ, κύριε Αμυρίδη, έχετε το λόγο για 8 λεπτά. Ευχαριστώ, κυρία Πρόεδρε. Αγαπητοί συνάδελφοι, από αυτό το βήμα θέλω να καταθέσω ότι το μόνο προνόμιο που έχω σαν βουλευτής, και είμαι περήφανος γι' αυτό, είναι η εμπιστοσύνη και η αγάπη των συμπολιτών. Αγαπητοί συνάδελφοι, έχουμε μπροστά μας μία μάχη, κύριε Υπουργέ. Έχουμε μία μάχη που είναι στρατηγικής σημασίας για τον πόλεμο. Εκτιμώ ότι δεν είναι η ώρα να επενδύσουμε κομματικά, ιδεολογικά, γιατί ο απολογισμός θα γίνει μετά τη μάχη. Και ο τελικός στόχος είναι να κερδίσουμε τον πόλεμο της σωτηρίας της χώρας και το στρατηγικό σημείο που πρέπει να κερδίσουμε και να φτάσουμε και μετά να κάνουμε τον απολογισμό είναι η 21η Ιουλίου, η συμφωνία της 21ης Ιουλίου. Μετά μπορούμε να κάνουμε τον απολογισμό. Μετά μπορούμε να πούμε ότι αδικήσαμε, και σήμερα λέμε ότι αδικούμε συμπολίτες μας, αλλά είναι εθνικό θέμα να φτάσουμε σε εκείνο το στρατηγικό σημείο που θα μας δώσει ένα πλεονέκτημα να κερδίσουμε αυτή τη μάχη, μια μικρή χώρα απέναντι σε ένα παγκόσμιο σύστημα, απέναντι σε έναν παγκόσμιο άειλο, απρόσωπο εχθρό. Κύριε Υπουργέ, επί των τροπολογιών θέλω να πω κάποια πράγματα. Στη ΔΕΗ σήμερα γνωρίζετε ότι το 35% δεν πληρώνει. Φαίνεται από τα στοιχεία, τα επίσημα στοιχεία της ΔΕΗ, ότι ένα 35% είναι λογαριασμοί που έχουν βεβαιωθεί και δεν έχουν πληρωθεί. Σε αυτά συμπεριλαμβάνονται και αυτό το ρεύμα που έχει κοπεί και αυτοί που δεν πληρώνουν. Το 25% ζητάει ρύθμιση. Υπάρχει ένα ζήτημα εδώ. Η ΔΕΗ μέχρι σήμερα κάνει ρύθμιση σε ένα λογαριασμό 500 ευρώ, 100 ευρώ, 200 ευρώ το μήνα, ανάλογα με την δυνατότητα την οικονομική που έχει ο πελάτης της. Ξέρει, γνωρίζει, κοιτάει και το παρελθόν και διακανονίζει. Βάζοντας το τέλος, η ΔΕΗ δεν μπορεί να κάνει πλέον διακανονισμό. Εκτιμώ λοιπόν ότι η νομοθετική ρύθμιση μπορεί να γίνει, στην οποία να περιγράφεται ότι πέρα από το τέλος που θα πληρωθεί σε 2 δόσεις, η ΔΕΗ το υπόλοιπο κομμάτι μπορεί να το ρυθμίσει. Το δικό της. Το δικό της ποσό που αντιστοιχεί στο ρεύμα μπορεί να συνεχίζει να το ρυθμίζει και αυτό να φαίνεται μέσα στον νόμο, αλλιώς αυτό το πράγμα θα κολλήσει. Εκτιμώ ότι το ίδιο θα συμβεί με τους οργανισμούς τοπικής αυτοδιοίκησης, οι οποίοι ένα 35% θα απολέσουν από τα έσοδά τους, γιατί μέχρι σήμερα η ΔΕΗ, ανεξάρτητα αν πληρώνουν ή δεν πληρώνουν, οι πελάτες, αποδίδει αυτά τα τέλη στους Δήμους στο ακέραιο. Θα έχουν δηλαδή πρόβλημα και η επιχείρηση και οι οργανισμοί τοπικής αυτοδιοίκησης. Σας είχα πει για το κοινωνικό τιμολόγιο και νομίζω ότι το δεχθήκατε. Θεωρώ ότι είναι καθαρά αριθμητική. 330.000 πολίτες συμμετέχουν στο κοινωνικό τιμολόγιο και άλλοι 10.000 νομίζω κατέθεσαν μέχρι χθες αίτηση να συμμετάσχουν σε αυτό το επίπεδο συμμετοχής στη ΔΕΗ. Αν πολλαπλασιάσουμε 350.000 με 80 τετραγωνικά περίπου που έχει κάθε σπίτι, έχουμε γύρω στα 25 εκατομμύρια τετραγωνικά. Με μισό ευρώ που το έχετε προβλέψει, είναι 12 εκατομμύρια ευρώ, 12,5 το χρόνο. Κοντά στα 2 δισεκατομμύρια, εκτιμώ ότι τα 12,5 εκατομμύρια συμβολικά θα μπορούν να αφαιρεθούν τελείως, θα μην μπει καθόλου. Νομίζω ότι το χρωστάμε χάρη στις κοινωνικές ομάδες οι οποίες σήμερα υφίστανται τα βάρη της εποχής σε πολύ μεγαλύτερο βαθμό. Στις δε κτηνοτροφικές μονάδες, και νομίζω το αποδεχθήκατε και αυτό, να απαλλάσσονται, γιατί το πρόβλημα δεν είναι η μικρή στάβλη με τα λίγα ζώα. Θα σας πω που είναι. Το 95% των κτηνοτροφικών μονάδων δεν είχε νομιμοποίηση, δεν είχε οικοδομική άδεια. Άρα και ρεύμα δεν είχε παράνομο ρεύμα από κάπου αλλού, αλλά κυρίως είναι ότι δεν μπορούσε να συμμετάσχει στα προγράμματα ούτε του Υπουργείου Αγροτικής Ανάπτυξης, ούτε του ΕΣΠΑ. Σε κανένα πρόγραμμα δεν μπορούσε να συμμετάσχει. Σήμερα, που ψηφίσαμε τον νόμο περί αυθαιρέτων ανεξάρτητα της περιοχής και της χρήσης γης, αυτά μπορούν να νομιμοποιηθούν και να μπουν στα προγράμματα. Θα σας πω ένα παράδειγμα. 12.000 περίπου τετραγωνικά. Είναι μια μονάδα που έχει μέσα, ή 3.000, ας πούμε, η ελάχιστη μονάδα που έχει κοτόπουλα, γιατί τα κοτόπουλα θέλουν χώρο.
Αν τις 3.000 αυτές βάλουμε 4 ευρώ το τετραγωνικό, πήγαμε στις 12.000. Δεν αξίζουν όσα κοτόπουλα έχει μέσα. Άρα νομίζω σωστά το είδατε με ευαισθησία. Σας θέλω με χαρακτηριστικά παραδείγματα, γιατί πιστεύω στη ζωή πρέπει να μιλάμε με αριθμούς. Και οι αριθμούς αποδεικνύουν. Τα μαθηματικά είναι η καλύτερη επιστήμη απόδειξης. Απλά οι οικονομολόγοι μας χρησιμοποιούν πολιτικούς όρους και όχι αριθμητικούς, οι οποίοι μπορούν να αποδεικνύουν. Μπορούν να γίνουν πολιτικοί οι αριθμοί. Όσο δεν αφορά τα βιομηχανικά κτίσματα, θα σας πω ότι μέχρι 1.000 τετραγωνικά η βεβαίωση που δίνεται από το Δήμο αφορά το 100% της επιφάνειας. Μετά τα 1.000 τετραγωνικά έχει δικαίωμα το Δημοτικό Συμβούλιο να το μειώσει στο 20%. Δηλαδή, μια μονάδα που είναι 5.000, ήδη πολλά Δημοτικά Συμβούλια έχουν αποφασίσει θα πληρώνει ρεύμα και δημοτικά τέλη για 1.800 τετραγωνικά. Αυτό θα πρέπει να το δείτε, γιατί σε αυτή τη συμμετοχή θα απαλλαγούν κάποιες μονάδες τεράστιες βιομηχάνων, οι οποίες σε συμφωνία με τα τοπικά δημοτικά συμβούλια είχαν απαλλαγή ως προς τα δημοτικά τέλη και θα απαλλαγούν και ως προς το τέλος που επιβάλλουμε σήμερα. Και τους τουριστικές μονάδες νομίζω ότι πρέπει να τις ξεχωρίσει σε κατηγορίες. Άλλο η κατηγορία Deluxe Plus και άλλο τα ενοικιαζόμενα δωμάτια, που είναι μια μικρή ατομική επιχείρηση που πήρε κάποιος που πήρε και δάνειο, πήρε τη σύνταξη του, πήρε και ένα δάνειο και έκανε μια μικρή μονάδα για να ασχοληθεί μετά τη σύνταξή του με κάτι. Πρέπει λίγο να υπάρχει και εκεί ένας διαχωρισμός. Να πάμε στα αυθαίρετα. Στα αυθαίρετα, σήμερα με τη δυνατότητα που θέλουμε να νομιμοποιήσουν, που δεν πληρώνουν ούτε οίκα, ούτε οικοδομική άδεια, αποκτούν και μια υπεραξία. Αυτοί, άλλοι είναι συνδεμένοι με τη ΔΕΗ από άλλο κτίσμα, άλλοι δεν είναι καθόλου συνδεμένοι και θα πάνε να συνδεθούν. Αλλά δεν θα συνδεθούν αν δεν περάσει η προθεσμία, ακόμη και το 2014 που βάζετε, αφού μπορούν να εξυπηρετούν από αλλού. Αυτό που τους ενδιέφερε είναι να νομιμοποιηθούν και να αποκτήσει αξία και να υπάρχει δυνατότητα μεταβίβαση στα παιδιά τους. Μια υπεραξία γης που κάποιοι άλλοι έχουν πληρώσει και οικοδομικές άδειες και τα ένσημα στο ΙΚΑ, είχαν και την νομιμότητα του αντίστοιχου αρτείου οικοπαίδου. Άρα λοιπόν θα πρέπει να προβλέψετε μέσα στη διαδικασία, μαζί στη συνεργασία με το Υπουργείο, η ΠΕΚΑ, να βάλετε ένα ποσό που θα προβλεφθεί από τώρα με την νομιμοποίηση που θα αντιστοιχεί σε αυτό το φόρο, σε αυτό το τέλος. Αλλιώς δεν θα το πληρώσουν ποτέ. Ούτε το 12, ούτε το 14. Δεν είναι. Γιατί να το δηλώσει τη ΔΕΗ, να συνδεθεί με τη ΔΕΗ, αφού θα το έχει νομιμοποιήσει και δεν χρειάζεται να πάρει ρεύμα. Άρα δεν θα πληρώσει ποτέ. Και να σας πω κάτι, είναι 1,5 εκατομμύριο αυθαίρετα. Μέσο όρο 50 τετραγωνικά είναι 75 εκατομμύρια τετραγωνικά. Θέλετε να το βάλετε με 6 ευρώ. Είναι 500 εκατομμύρια ευρώ. Αυτά δεν θα τα πληρώσουν κάποιοι οι οποίοι έχτισαν αυθαίρετα και πολλές φορές έχτισαν σε περιοχές οι οποίες προκαλούν, είναι αυθαίρετα, είναι βίλες, και δεν μιλάω για τα μικρά αυθαίρετα μια αποθήκη, μιλάω για τα αυθαίρετα τα οποία για τα οποία δημιουργείται μια υπεραξία με την νομιμοποίησή τους. Όσο δεν αφορά την Ελληνική Στατιστική Αρχή, μια ερώτηση έκανα τον κύριο Γεωργίου. Αν υποθέσουμε ότι η Ελληνική Στατιστική Αρχή δεν δούλεψε με σωστά στοιχεία, αν αυτό αντιστοιχεί και στην Ευρωπαϊκή Στατιστική Αρχή. Έδειξε την επιστολή που όντως υπάρχει ευθεία διασύνδεση του τρόπου υπολογισμού των στοιχείων της Ευρωπαϊκής Στατιστικής Αρχής με την αντίστοιχη ελληνική και νομίζω ότι έπρεπε να μας είχε καλύψει όλους. Και θεωρώ ότι είναι η πρωτοβουλία για Εξεταστική Επιτροπή, στη χρονική πολιτική στιγμή αυτή έπρεπε να υπάρξει, για να μην επενδύουν κάποιοι πολιτικά σε τέτοιες κρίσιμες ώρες σε υπόνοιες, πολιτικές υπόνοιες και πολιτικές σπόντες. Νομίζω η απάντηση του Πρωθυπουργού ήταν καταλυτική για όλους. Αγαπητοί συνάδελφοι, εκτιμώ ότι στη δύσκολη στιγμή που είμαστε, ότι όλοι πρέπει να βάλουμε πλάτη. Ο καθένας ανάλογα με τις δυνάμεις του. Θα κερδίσουμε το αύριο και είναι σίγουρο ότι δεν θα το κερδίσουμε για μας. Εμείς τα δανεικά τα φάγαμε στη διασκέδαση. Ας δουλέψουμε κάτι, να αφήσουμε κάτι για το μέλλον για τα παιδιά μας. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστούμε τον κύριο Ιωάννη Αμυρίδη, βουλευτή Πιερίας του ΠΑΣΟΚ, και καλώ στο βήμα τον βουλευτή Ηρακλείου του ΠΑΣΟΚ, κύριο Βασίλη Κεγκέρο.